Γεια σας παιδιά, Πατρινάς Gamer εδώ και σήμερα θα κάνουμε κάτι γελίο, να το έλεγα. Θα το πω γελίο, λοιπόν. Θα παίξουμε το Super Dentist. Ας ξεκινήσουμε. Το έχω δοκιμάσει, αλλά είχα στην πρώτη πίστα να το δείτε κι εσείς. Λοιπόν, θα γίνουμε καλύτερη το dentist της ημέρας. Παιδί μου, μπες, τι έπαθες? Μην φοβάσαι, εγώ θα σε φτιάξω τα δόντια στο πικεφί. Μην αγχώνεσαι. Δεν πονάει καθόλου. Σε λίγες μέρες όλες οι γυναίκες θα σε κυνηγάνε για τα όμορφα δόντια σου και το ωραίο χαμογελό σου. Μπράβο, ήσουν ένα πολύ καλό παιδί. Όχι, στο 2 θέλουμε να πάμε. Ωραία, στη Μαρία. Λοιπόν, Μαρία, πρώτα σε καθαρίσω αυτά τα πράγματα που δεν έχεις μάθει να πλένεις τα δόντια σου. Έτσι πιστεύω. Βγες ψαροκόκαλο. Ωραία. Θα σου κάνω και μια νησούλα και είσαι έτοιμη. Μπράβο Μαρία, είσαι ένα πολύ γενναία και αυτό σου αξίζει ένα λιφιτζούρι. Πάμε τώρα στο 3. Θα πάμε σε αυτό το σκυλάκι. Στον Άς. Καλό σκυλάκι. Φάτες, εσύ να φας πολλές μπούφλες από μένα. Τι σάλια είναι αυτά, σκυλί. Ωραία. Τώρα θα σου βγάλω τα ωραία σου τοντάκια. Θα σου βγάλω και τα καινούργια σου. Έτσι, γιατί είμαι οδοντίατρος και των σκυλιών. Ωραία. Θα σου πίνω τα δόντια στα σκυλιά, ναι. Όπως κάθε άνθρωπος ξέρει ότι πλένουμε τα δόντια στους σκύλους. Όλοι το ξέρουν αυτό. Τέλεια. Και τώρα θα σου πάρω τις βρωμιές με μια ηλεκτρική σκούπα Siemens. Ωραία. Τώρα πάμε στο 4. Γεια σου Νάπιερ. Όχι, αυτά δεν τα μπορώ. Αυτά είναι τα χειρότερά μου. Όπα. Ελάτε εδώ ζυζάνια. Λοιπόν, εσένα θα σκοτώσω. Πού είναι το άλλο ζυζάνιο? Έλα εδώ. Σα. Yes. Τέλος τα βγάλα. Κι άλλο. Yes. Τέλος τα βγάλα. Το ξέρω, κάνω μια τρελή δουλειά. Το ξέρω. Αλλά πρέπει. Τελειώσαμε, ναι. Τώρα δεν έχει καθόλου μικρόβιο στο λαιμό της. Πάμε να παίξουμε την 5η πίστα. Ωραία. Οπα. Ναι, νικήσαμε. Ωραία, γι' αυτό θα πάμε στην 6. Λοιπόν, εδώ βλέπω ότι θέλουμε πολλή δουλειά. Οπα, μπερδεύτηκα, αυτό ήθελα. Τι θα γίνει? Θα σου βγάλω τα δόντια. Θα σε κάνω φαφούτι. Δεν με προσέχεις εμένα. Δεν με ξέρεις καλά. Ωραία. Περίμενα να σου φτιάξω μια σουπίτσα στην κουζίνα. Καλά, θα σου βάλω μασέλα αφού έτσι θέλεις. Ωραία. Βγάζει καρδιά στα μάτια του. Βλέπω ότι είναι ερωτευμένος.
Κάτσε φιλαράκο, θα μου χαλάσει το μηχάνημα. Σου τρυπώ τη γλώσσα. Του βάλω κάτι εδώ ρουμπίνια διαμάνια. Θέλω να με ακριβοπληρώσεις. Ξέρεις τι δουλειά έκανα για σένα. Σαν τζιγκάνο θα σε κάνω. Τσιγκάνος είσαι. Τι ωραία. Σπούσα αυτό το δόντι, δεν θα το δεις. Θα το δεις παραπάνω καλά, το βλέπεις. Ωραία. Είσαι κούκλος. Μπράβο, τράβα να βρεις όλες τις γυναίκες. Θα παίξουμε με την Όλγα. Θα βγάλω το γυαλί από το στόμα. Βγες γυαλί. Μήπως έφαγε άνθρωπο, φαίνεται, κοιτάξτε. Αίματα παντού. Ποιον έφαγες? Που να σηκώνω και μερικά γράμματα. Μη φοβάσαι, δεν πονάει. Ναι, τα κατάφερα. Τέλεια. Όχι μες στο στόμα. Αυτό. Δεν μπορώ όταν είναι μες στο στόμα. Εσύ που πας? Yep. Ακίνητος. Οπα. Ναι. Είδα ένα ζυζάνιο. Έλα εδώ ζυζάνιο. Έλα εδώ ζυζάνιο που πας και γρήγορα. Λοιπόν, ωραία. Σκότωσα όλα τα ζυζάνια. Νομίζω πως έβγαλα όλα τα γυαλιά, ναι. Και τώρα να χτίσουμε τις τρύπες. Ωραία. Η δεύτερη. Με λέιζερ. Χαχά, θα σε σκοτώσω. Τελειώνω. Πείτε μου ότι τελείωσα. Ναι. Η κατσίκα έχει επιτέλους ωραία δόντια. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και μια εγγραφή κάτω στο κανάλι μου και γεια σας.